απίθανος πίνακας. Αυτός είναι ανιχνευτής καπνού ιονισμού. Έχει ραδιενεργό υλικό. Βασικά κατά λάθος τον πήρα, δεν το ξέρω αυτό, οπότε την υπόλοιπη παραγγελία, δηλαδή είναι μόνο αυτός, με ραδιενεργό υλικό, όλα τα υπόλοιπα είναι φωτοελεκτρικά. Ο πίνακας, οι βάσεις, μπαταρία για το κέντρο, για τον πίνακα πυραμίχνευσης, το break clasp button, σιρήνα και η βάση στεγανή για τη σιρήνα για έξω. Αυτά.